13η μάντρα της Σρι Ισοπάνισαντ. Μετάφραση. Τα αποτελέσματα που προέρχονται από τη λατρεία της υπέρτατης αιτίας είναι διαφορετικά από εκείνα που προκύπτουν από τη λατρεία του μη υπερτάτου. Αυτό μας έχουν διδάξει οι σοφοί, των οποίων η γαλήνη δεν ταράσσεται ποτέ. Επεξήγηση της αυτού Θείας Χάρης Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Αυτή η μάντρα διδάσκει ότι πρέπει να ακούσουμε την αλήθεια από το στόμα των μεγάλων σοφών. Μόνο η γνήσια τσάρια, οι σοφοί, οι οποίοι δεν επηρεάζονται ποτέ από τις συνεχείς μεταβολές του υλικού κόσμου, μπορούν να μας δώσουν την τέλεια γνώση για την απόλυτη αλήθεια. Και ο ίδιος ο ατσάρια όμως πρέπει να έχει διδαχθεί τη βεδική γνώση από έναν τέλειο πνευματικό διδάσκαλο, χωρίς να επινοεί τίποτε το καινούριο. Πρέπει να περιορίζεται αποκλειστικά στη διδασκαλία των όσων επιβεβαιώνονται στις βεδικές γραφές. Hare Rama, Hare Rama. Σύμφωνα με την Bhagavad Gita, εκείνοι που προσφέρουν λατρεία στους προγόνους τους, Πίτρι, θα βρεθούν στον ίδιο πλανήτη με αυτούς, όπως ακριβώς οι ληστές που κάνουν πάντα σχέδια για υλική διασκέδαση ξαναγεννιούνται σε αυτόν τον κόσμο. Chant with me, please. Chant with me. Αλλά οι πιστοί του Κυρίου, οι οποίοι λατρεύουν με όλη τους την καρδιά τον Σρι Κρίσνα, την αιτία όλων των αιτιών, πηγαίνουν κοντά του στον πνευματικό κόσμο, στο αιώνιο του βασίλειο. Prabhupada, you've come to this cold dark place to deliver all the human race. You brought the message pure and sublime, delivered from the disciplic line. Στη Σρι Ισοπάνισαντ επίσης επιβεβαιώνεται ότι από διαφορετικές λατρείες προκύπτουν διαφορετικά αποτελέσματα. Αν λατρεύουμε τον υπέρτατο Κύριο, σίγουρα θα βρεθούμε μαζί του στο αιώνιό του βασίλειο. Αν λατρεύουμε έναν οποιονδήποτε ντέβα, παραδείγματος χάρη εκείνον του ήλιου της σελήνης, θα πάμε χωρίς αμφιβολία στον αντίστοιχο πλανήτη τους. Those places will never be the same. The holy name from your lips sounds so sweet. Let me take shelter at your lotus feet. Κατά τον ίδιο τρόπο, εάν επιθυμούμε να παραμείνουμε σε αυτόν τον άθλιο κόσμο με τις επιτροπές προγραμματισμού του και τις προσωρινές πολιτικές λύσεις του, μπορούμε να το κάνουμε. Πουθενά στις αυθεντικές γραφές δεν αναφέρεται ότι οποιοδήποτε και αν είναι το αντικείμενο της λατρείας μας
ή οτιδήποτε και αν κάνουμε θα φτάσουμε όλοι στο ίδιο αποτέλεσμα. Μόνον οι ψευδοδιδάσκαλοι, οι οποίοι δεν ανήκουν σε καμία αυθεντική σειρά πνευματικών διδασκάλων παρά θα μπορούσαν να διδάξουν μια τόσο παράλογη θεωρία. Ένας γνήσιος διδάσκαλος πράγματι δεν θα έλεγε ποτέ ότι όλοι οι δρόμοι οδηγούν στον ίδιο προορισμό και ότι μπορεί επομένως ο καθένας να πετύχει το ίδιο αποτέλεσμα ακολουθώντας τον δικό του τρόπο λατρείας, είτε την προσφέρει στο Θεό, είτε στους Δέβα, είτε σε οποιονδήποτε άλλον. Όλοι ξέρουν, παραδείγματος χάρη, ότι ένα αεροπορικό εισιτήριο ισχύει πάντα για μια καθορισμένη διαδρομή. Το εισιτήριο Αθήνα-Θεσσαλονίκη μας επιτρέπει να πάμε μόνο στη Θεσσαλονίκη και πουθενά αλλού. Hare Nama, Hare Nama, Hare Nama eva kevalam, Kalu nasteva, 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 Gatiranyata. Παρ' όλα αυτά, οι δίθεν πνευματικοί διδάσκαλοι προσπαθούν να μας πείσουν ότι μπορούμε να πετύχουμε τον ανώτατο σκοπό με οποιονδήποτε δρόμο και αν ακολουθήσουμε. Με αυτές τις θεωρίες προσελκύουν πολλούς ανόητους ανθρώπους, οι οποίοι πιστεύουν αλαζονικά ότι μπορούν να ζουν πνευματικά με μεθόδους που είναι κατασκεύασμα ενός μείγματος συμβιβασμού μεταξύ ηλισμού και πνευματικότητας. Αυτοί όμως δεν βασίζονται πουθενά και ούτε μπορούν να αποταθούν στις Βέδες για να υποστηρίξουν τις θεωρίες τους. Η γνώση μας δεν μπορεί να είναι τέλεια αν δεν την έχουμε διδαχθεί από έναν αληθινό πνευματικό διδάσκαλο που να ανήκει στην αναγνωρισμένη διαδοχική σειρά των Ατσάρια. Στην Bhagavad Gita σχετικά με αυτό ο Κύριος λέει: η πέτατη αυτή γνώση, δηλαδή της Bhagavad Gita, μεταδόθηκε από διδάσκαλο σε μαθητή και με αυτόν τον τρόπο οι Άγιοι Βασιλείς την παρέλαβαν και την πραγματοποίησαν. Αλλά με το πέρασμα του χρόνου, ο Αρτζούνα, αυτή η διαδοχή των μαθητών διακόπτηκε και αυτή η επιστήμη στη γνήσια μορφή της φαίνεται ότι χάθηκε. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Επειδή οι αρχές του Bhakti Yoga, οι οποίες καθορίστηκαν στην Bhagavad Gita, είχαν αλλοιωθεί, ο Κύριος Σρι Κρίσνα ήλθε πάνω στη γη για να τις αποκαταστήσει. Κατέστησε τον Αρτζούνα, τον μαθητή και αγαπητό του φίλο, τον πρώτο κρίκο μιας νέας πνευματικής διαδοχικής σειράς. Ο Κύριος εξήγησε καθαρά στον Αρτζούνα ότι μόνον η αφοσίωση και η φιλία που είχε για αυτόν του επέτρεπαν να καταλάβει τη διδασκαλία του. Με άλλα λόγια, κανείς δεν μπορεί να καταλάβει το νόημα της Bhagavad Gita
αν δεν είναι φίλος και λάτρης του Κυρίου όπως ο Αρτζούνα και δεν ακολουθεί τα ίχνη αυτού του τελευταίου. Just to give us this song. If you chant, you'll be happy. It won't take very long. Σήμερα ένας μεγάλος αριθμός κριτικών και ερμηνευτών εξηγεί λανθασμένα τον μεγαλειώδη διάλογο που υπάρχει μεταξύ του Κρίσνα και του Αρτζούνα στην Bhagavad Gita για να διατυπώσει κάθε είδους άχρηστης και βλαβερής δικής του θεωρίας. Οι ασυνείδητοι αυτοί ερμηνευτές δεν πιστεύουν ούτε στον Σρι Κρίσνα ούτε στο πνευματικό του βασίλειο. Πώς μπορούν λοιπόν αυτοί να εξηγήσουν σωστά και με ακρίβεια την Bhagavad Gita? Ο Κύριος στην Bhagavad Gita διδάσκει ότι μόνον οι άνθρωποι που έχουν περιορισμένη εξυπνάδα λατρεύουν τους Δέβα. Η τελευταία συμβουλή του στον Αρτζούνα είναι να παρατήσει κάθε άλλο είδος λατρείας και να εγκαταλειφθεί τέλεια και αποκλειστικά σε αυτόν. Μόνον όσοι έχουν εξαγνιστεί από όλες τις αμαρτίες και τις συνέπειές τους μπορούν να έχουν αυτή την απόλυτη πίστη στον υπέρατο Κύριο τον Κρίσνα. Όλοι οι άλλοι θα εξακολουθούν να περιπλανούνται στον υλικό χώρο χρησιμοποιώντας τους ατελείς τρόπους λατρείας τους, ξεφεύγοντας από τον πραγματικό δρόμο με το να πιστεύουν ότι όλοι οι δρόμοι οδηγούν στο ίδιο αποτέλεσμα. Σε αυτή την άντρα η λέξη Σαμπαβάτ, λατρεία δηλαδή της υπέρτατης αιτίας, είναι πολύ σημαντική. Πράγματι η αιτία όλων των αιτιών είναι το υπέρτατο πρόσωπο, ο Κύριος, Σρι Κρίσνα. Οτιδήποτε υπάρχει έχει προέλθει από Αυτόν. Στην Bhagavad Gita ο Κύριος εξηγεί ότι Αυτός είναι ο δημιουργός των πάντων. Είναι αρχή του Μπράμα, του Σίβα και του Βίσνου, των τριών μεγαλύτερων ιερών προσώπων του σύμπαντος, και ο δημιουργός του ό,τι υπάρχει στον υλικό και πνευματικό κόσμο. Στην Βέδα Τάρβα λέγεται επίσης ότι ο Σρι Κρίσνα προϋπήρχε πριν από τον Μπράμα και τη δημιουργία του και τον φώτισε με τη βεδική γνώση. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Το υπέρτατο πρόσωπο θέλησε να δημιουργήσει ζωντανά όντα και υπό τη μορφή του Ναράγιανα έπλασε όλες τις ζωντανές υπάρξεις του υλικού σύμπαντος. Από τον Ναράγιανα γεννήθηκε ο Μπράμα. Από τον Ναράγιανα επίσης προήλθαν όλοι οι Πρατζάπατοι, ο Ίντρα, οι 8 Βάσου, οι 11 Ρούντρα και οι 12 Αντίτια. Prabhupada, you make me feel so good. If there's anything I've understood, it's just a mercy raining on my head. Ο Ναράγιανα είναι μια πλήρης προσωπική επέκταση του Κρίσνα και επομένως δεν είναι διαφορετικός από Αυτόν. Το ίδιο κείμενο συνεχίζει. Στην αρχή υπήρχε μόνον ο Ναράγιανα, ούτε ο Σίβα ούτε ο Άγνη, ο Ντέβα της φωτιάς, ούτε ο Βαρούνα, Ντέβα του νερού, υπήρχαν. Κανένα άστρο δεν φώτιζε τον ουρανό και ο ήλιος και η σελήνη ήσαν και αυτοί ανύπαρκτοι. Αλλά ο Κύριος δεν παρέμεινε μόνος, δημιούργησε σύμφωνα με την επιθυμία του.
Στη Μόξα Ντάρμα επίσης αναφέρεται «Εγώ, ο Κύριος, δημιούργησα τους Πρατζάπατι και τους Ρούντρα, αλλά ούτε και αυτοί δεν με γνωρίζουν τέλεια, γιατί βρίσκονται κάτω από την επιρροή της παραπλανητικής ηλικής μου ενέργειας». Η Βαράχα Πουράνα προσθέτει «Ο Ναράγιανα είναι το υπέρτατο θεϊκό πρόσωπο και από αυτόν γεννήθηκε ο Μπράμα με τα 4 κεφάλια και αυτός είναι η προέλευση του Ρούντρα, ο οποίος αργότερα έγινε πάνσοφος». Στην Μπράμα Σαμχίτα εξάλλου λέγεται ότι ο υπέρτατος Κύριος είναι ο Σρι Κρίσνα, ο Γκοβίντα, η αρχική αιτία όλων των αιτιών και το πρόσωπο που ελκύει και χαροποιεί όλα τα ζωντανά όντα. Η Σρίμαντ Μπhagavatam τέλος επιβεβαιώνει και αυτή ότι η απόλυτη αλήθεια ο Θεός είναι ο Κρίσνα, ο γιος της Δεβάκη. Ακόμα και ο Σρίπαντα Σανκαρατσάρια, ο οποίος δεν ανήκε καν στη σχολή Βαϊσνάβα των περσοναλιστών φιλοσόφων, παραδέχεται ότι ο Κρίσνα, το θείο τέκνο του Βασουντέβα και της Δεβάκη, και ο Ναράγιανα είναι το ίδιο υπέρτατο πρόσωπο. Όλες οι βεδικές γραφές λοιπόν επιβεβαιώνουν ότι ο Ναράγιανα, ο Κρίσνα, είναι αιτία όλων των αιτιών. Οι πραγματικοί σοφοί, οι Μπούντα, οι οποίοι κατέχουν την Μπούδη, την πνευματική εξυπνάδα, είναι εκείνοι που, έχοντας καταλάβει καλά αυτό το γεγονός, ακολουθούν τις Βέδες και τους Ατσάρια και λατρεύουν αποκλειστικά τον Σρι Κρίσνα, αναγνωρίζοντας ότι αυτός είναι η απόλυτη αλήθεια. Αυτή η σοφία και η πίστη βρίσκονται μόνον σε όποιον έχει δεθεί από έναν ατσάρια την πνευματική γνώση με αγάπη και εμπιστοσύνη. Όσοι αντίθετα δεν έχουν ούτε πίστη ούτε αγάπη για τον Κύριο, τον Σρι Κρίσνα, δεν θα μπορέσουν ποτέ να αντιληφθούν αυτή την απλή αλήθεια. Η Bhagavad Gita τους ονομάζει Μούντα, ηλίθιους και γαϊδάρους. Περιφρονούν τον υπέρτατο Κύριο επειδή δεν έχουν λάβει την τέλεια γνώση από έναν ατσάρια, και όπως ξέρουμε κανείς δεν είναι άξιος να γίνει ατσάρια αν επηρεάζεται από τη δίνη του υλικού κόσμου. My mind is going everywhere, only not in the right direction. To serve your lotus feet is the... Πριν ακούσει τη διδασκαλία της Bhagavad Gita, ο Αρτζούνα ήταν επηρεασμένος από τον εξωτερικό υλικό κόσμο εξαιτίας της προσκόλλησης του στην οικογένεια, στην πατρίδα του, στην κοινωνία κλπ. Ήθελε να πάψει να εκτελεί το καθήκον του σαν πολεμιστής και να γίνει ένας μη βίαιος φιλάνθρωπος αυτού του κόσμου. Μετά την ομιλία όμως που είχε με το υπέρτατο πρόσωπο, φωτίστηκε και έγινε ένας Μπούντα. By
I understood this fool was only chewing the chewed. I was completely. Άλλαξε απόφαση και καταλήφθηκε στον Κύριο Σρι Κρίσνα, ο οποίος είχε προσχεδιάσει τη μάχη του Κουρουξέτρα. Ο Αρτζούνα ελάτρευσε τον Κύριο πολεμώντας ακόμα και εναντίον των δίθεν συγγενών του. Επειδή θυσίασε τα προσωπικά του ενδιαφέροντα για το Θεό, έγινε ένας τέλειος αγνός λάτρης. Μπόρεσε όμως να φτάσει σε αυτή την τελειότητα μόνο με την εγκατάλειψη στον Κύριο, τον Κρίσνα τον ίδιο, πράγμα που δεν θα μπορούσε να κάνει εάν το αντικείμενο της λατρείας του ήταν κάποιος ψεύτικος θεός, σαν αυτούς που επινοούνται από τους υψηλούς διανοούμενους, οι οποίοι αγνούν εντελώς την επιστήμη που περιέχεται στην Bhagavad Gita και στη Srimad Bhagavatam. Η Vedanta Sutra εξηγεί ότι ο Σαμπούτα, ο υπέρτατος Κύριος, είναι η αρχή όλης της δημιουργίας. Είναι αυτός που τη διατηρεί και αυτός στον οποίο θα επιστρέψουν τα υλικά στοιχεία μετά την καταστροφή τους. Bhagavatam, γνήσια επεξήγηση της Vedanta Sutra από τον ίδιο τον συγγραφέα της, δηλώνει καθαρά ότι αυτή η πηγή από την οποία τα πάντα πηγάζουν δεν είναι νεκρή όπως η ύλη, αλλά αντιθέτως είναι αμπίγια, έχει δηλαδή πλήρη συνείδηση. Η Bhagavad Gita μας το επιβεβαιώνει, γιατί σε αυτήν ο Κρίσνα περιγράφει τον εαυτόν του ως έχοντα τέλεια συνείδηση του παρελθόντος, του παρόντος και του μέλλοντος. Επιπλέον προσθέτει ότι κανένα ζωντανό συμπεριλαμβανομένων τον Ντέβα, όπως είναι ο Σίβα και ο Μπράμα, δεν το γνωρίζει τέλεια. Είναι αυτονόητο λοιπόν ότι κανείς από αυτούς που βρίσκονται κάτω από την επιρροή του εξωτερικού υλικού κόσμου δεν μπορεί να το γνωρίζει πλήρως. Πολλοί διδάσκαλοι εξάλλου με ατελή γνώση της πνευματικής επιστήμης κάνουν την ανθρωπότητα αντικείμενο λατρείας και υπηρεσίας. Αυτοί όμως δεν γνωρίζουν ότι επειδή ο άνθρωπος δεν είναι τέλειος, μια τέτοια λατρεία είναι ανώφελη. Είναι το ίδιο με το να ποτίζει κανείς τα φύλλα αντί για τη ρίζα ενός δένδρου. Saving us, Srila Prabhupada. Thank you for saving us, Srila Prabhupada. Thank you, Srila Prabhupada. Thank you, Srila Prabhupada. Prabhupada, Srila Prabhupada. We love you, Prabhupada. Prabhupada, Srila Prabhupada. We
λατρεία για την ανθρωπότητα που έχει σαν σκοπό την πάντα ανεπαρκή ηλική ευημερία είναι πολύ πιο σήμαντη από ό,τι γίνεται για την ανύψωση της ψυχής. Δυστυχώς όμως σήμερα οι παραπλανημένοι ηγέτες ενδιαφέρονται περισσότερο για το σώμα παρά για την ψυχή, για τα φύλλα παρά για τη ρίζα. Και παρόλες τις συνεχείς προσπάθειές τους να θρέψουν τα φύλλα, αναπτύσσοντας την ιατρική επιστήμη, αυξάνοντας τις κοινωνικές υπηρεσίες και τελειοποιώντας τις εκπαιδευτικές μεθόδους, η ρίζα ξεραίνεται, η ψυχή αργοπεθαίνει. Στην πραγματικότητα η ψυχή είναι η αιτία για την οποία γεννιούνται τα διάφορα σώματα σύμφωνα με τον νόμο του κάρμα, άλλοτε με μορφή ανθρώπου και άλλοτε με μορφή ζώου. Το αιώνιο μειονέκτημα των ζωντανών όντων που υπόκεινται σε αυτόν τον νόμο είναι το ότι πρέπει σε κάθε ζωή τους να γεννιούνται, να αρρωσταίνουν, να γερνούν και να πεθαίνουν. Όταν η ψυχή αποκτήσει το ανθρώπινο σώμα, της δίνεται η δυνατότητα να ξεφύγει από αυτή τη δουλεία με τον εξής απλούστατο τρόπο, με την αποκατάσταση της χαμένης σχέσης της με τον υπέρτατο Κύριο. Ο ίδιος ο Θεός έρχεται για να μας διδάξει πώς να εγκαταλειφθούμε σε Αυτόν. Η μόνη πραγματική υπηρεσία που μπορεί κανείς να προσφέρει στους ανθρώπους είναι να τους διδάξει να υποτάσσονται στον Κύριο, τον Σαμπούτα. Away from our petty games and made us long to play with Krishna and Goloka. Να τον λατρεύουν και να υπηρετούν μόνο Αυτόν με όλη τους την αγάπη. Αυτό είναι το δίδαγμα της Σρι Σοπάνης σε αυτή τη μάντρα. Στην εποχή αυτή της φιλονικίας στην οποία ζούμε, ο πιο εύκολος και αποτελεσματικός τρόπος να λατρεύσουμε τον Κύριο είναι να ακούμε τη διήγηση των εδόξων πράξεών Του και να τις υμνούμε. Δυστυχώς, οι διανοούμενοι που δεν ακολουθούν τις γραφές θεωρούν τις πράξεις του Θεού φαντασίες και γι' αυτό αποφεύγουν οι ίδιοι να τις ακούν και διδάσκουν στους άλλους ότι πρόκειται περί μύθων. Οι ψευδοδιδάσκαλοι, αντί να ακούνε τις ένδοξες πράξεις του υπερτάτου Κυρίου Σρι Κρίσνα, προτιμούν να δοξάζονται από τους οπαδούς τους. Τον τελευταίο καιρό ο αριθμός αυτών των απατεώνων και ψεύτικων αβατάρα αυξήθηκε σημαντικά. Έχουν δημιουργήσει ένα πολύ βλαβερό κλίμα αμφιβολίας για τους αγνούς πιστούς, οι οποίοι προσπαθούν να προστατεύσουν τα πλήθη του κόσμου από την ιερόσιλη προπαγάνδα τους.
Οι Upanishad κατευθύνουν έμεσα την προσοχή μας προς τον Σρι Κρίσνα, τον προαιώνιο Κύριο, ενώ η Bhagavad Gita, σύνοψη όλων των Upanishad, αποδεικνύει άμεσα την απόλυτη υπεροχή του σαν θεϊκό πρόσωπο. Πρέπει λοιπόν να ακούμε με εμπιστοσύνη τη διδασκαλία και τις διηγήσεις της Bhagavad Gita και της Srimad Bhagavatam σχετικά με τον Κρίσνα όπως αυτός είναι στην πραγματικότητα, για να εξαγνίσουμε βαθμία το νου μας από κάθε υλικό μόλυσμα. Η Srimad Bhagavatam λέει: όποιος ακούει την εξιστόρηση των ενδόξων πράξεων του Κυρίου επισύρει την προσοχή αυτού επάνω του, και ο Θεός, ο οποίος βρίσκεται στην καρδιά κάθε ζωντανού όντος, βοηθά αυτόν τον λάτρη καθοδηγώντας τον. Το ίδιο επιβεβαιώνεται επίσης και στην Bhagavad Gita στο 10ο κεφάλαιο. Ο Κύριος υπό τη μορφή της υπέρτατης ψυχής καθοδηγεί τον λάτρη του από μέσα από την καρδιά του και τον εξαγνίζει από κάθε μόλυσμα που προέρχεται από την επιρροή των υλικών δυνάμεων του πάθους και της άγνοιας. Οι άπιστοι αντιθέτως παραμένουν υποδουλωμένοι σε αυτές. Όσον ο άνθρωπος εξουσιάζεται από το πάθος, θα του είναι αδύνατον να ελευθερωθεί από τα υλικά δεσμά του, και όσο βρίσκεται κάτω από την επιρροή της άγνοιας δεν θα είναι ικανός να γνωρίζει ούτε ποιος είναι ο Κύριος, ούτε ποιος πραγματικά είναι ο ίδιος ο εαυτός του. Αν βρίσκεται κανείς κάτω από αυτές τις δύο γκούνα, δεν θα φτάσει ποτέ στο στάδιο της πνευματικής συνειδητοποίησης, όσο κόπο και αν καταβάλει για να θεωρείται θρήσκος. Ο λάτρης απελευθερώνεται από την επιρροή του πάθους και της άγνοιας με την άπειρη χάρη του Θεού και σύντομα κατορθώνει να φτάσει στο επίπεδο της αγαθότητας, της γκούνας που χαρακτηρίζει τον τέλειο Μπράμανα, Βραχμάνο. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Όλοι μπορούν να αποκτήσουν τις αρετές και να γίνουν μπράμανα, φτάνει να θέσουν σε πράξη τη λατρεία για τον Κύριο,
κάτω από την καθοδήγηση ενός γνήσιου πνευματικού διδασκάλου. Η Σρίμαντ Μπhagavatam επίσης λέει: ακόμα και εκείνοι που προέρχονται από μια χαμηλή καταγωγή μπορούν να εξαγνιστούν με τη βοήθεια ενός αγνού λάτρη του Κυρίου, και ότι η δύναμη του Θεού είναι αφάνταστα μεγάλη. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Το κύριο χαρακτηριστικό ενός Μπράμανα είναι ότι γνωρίζει την ευτυχία και ότι αισθάνεται γεμάτος ενθουσιασμό για τη λατρεία προς τον Κύριο. Επειδή είναι συνεχώς αφιερωμένος στην υπηρεσία του αποκαλύπτεται αυτομάτως η επιστήμη του Θεού. Φωτισμένος με αυτόν τον τρόπο, ο λάτρης απελευθερώνεται βαθμιαία από τις υλικές προσκολήσεις και ο γεμάτος αμφιβολίες νους του, με τη χάρη του Κυρίου, γίνεται καθαρός σαν κρίσταλο. Όταν φτάσει κανείς σε αυτό το στάδιο, ελευθερώνεται από την επιρροή των τριών γούνα και μπορεί να δει τον Κύριο παντού και πάντα. Αυτή είναι η τελειότητα του Σαμπαβάτ, η λατρεία του υπερτάτου Κυρίου, όπως περιγράφεται σε αυτή τη μάντρα. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna,